Πιστεύεις στο σήμερα, σε αυτό που θα γίνει σήμερα? Ναι, απλώς... Ζήσε το σήμερα αυτό που λένε. Ναι, πιστεύω σε αυτό, αλλά εγώ πάντα σκέφτομαι και... Τον εαυτό σου τον βλέπεις. Τον εαυτό σου τον βλέπεις με ένα ακόμη παιδί, με έναν γάμο, με μεγαλύτερη οικογένεια? Αυτή τη στιγμή δεν βλέπω καθόλου αυτό, γιατί το παιδί μου είναι πολύ μεγάλο, τον εαυτό μου πιο πολύ βλέπω σαν γιαγιά σε μερικά χρόνια και γι' αυτό προετοιμάζομαι. Τι παραμύθι μου έχεις συμβεί. Όχι, δεν θα γίνει αυτό. Απλά θέλω να σου πω ότι σε παρακαλώ. Μας παραμυθιάζει. Όχι, είναι 20 χρονών το παιδί. Ναι, και σε 10 χρόνια, ας πούμε, που είναι μια φυσιολογικότατη ηλικία να κάνει παιδί και να μου σου πω νωρίτερα, δεν ξέρεις ποτέ. Δεν μου λες χωριτζάκι μου γλυκό. Αυτό το παραμύθι το έχεις σκεφτεί ώρα ή το σου βγήκε από μέσα σου? Ότι εγώ είμαι πια γιαγιά, ας πούμε. Όχι, δεν είμαι γιαγιά. Γιαγιά δεν είμαι. Μήπως να σε σεβαστούμε λίγο παραπάνω, ξέρω εγώ. Καμία σχέση. Απλώς θέλω να σου πω ότι. Θέλω να σου φέρω πιο πολύ πάνω σε αυτό το τομέα σκέφτομαι την Άννη παρά τον εαυτό μου. Έτσι ισχύει. Αλήθεια, ισχύει αυτό. Οπότε, άμα θα είχες μια σχέση καινούργια, θα πρέπει να δεχόταν και την Άννη. Φυσικά. Εγώ με την Άννη μαζί πάμε έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει εκεί. Δεν δέχεσαι την Άννη, δεν δέχεσαι. Δεν σε δέχομαι εγώ, μάλλον. Και πόσο εύκολο είναι για έναν άντρα να το δεχτεί αυτό? Έχεις έρθει στη θέση του? Θεωρητικά μιλάμε τώρα. Αν βάλω εγώ τον εαυτό μου στη θέση του, είναι απόλυτα κατανοητό. Και όταν ένας άνθρωπος αγαπάει, νομίζω ότι πρέπει να σε αγαπάει. Για αυτό που είσαι. Ναι, με αυτό που είσαι, με αυτό που έχεις. Δεν είναι δύσκολο να αγαπήσεις. Ζω σε ένα παραμύθι. Δεν είναι δύσκολο να αγαπήσεις. Ωραίο το παραμύθι όμως. Αυτό που είσαι εσύ δεν είναι δύσκολο να το αγαπήσει κανείς. Δεν ξέρω. Δεν πρέπει να γίνει. Δεν είναι δηλαδή η πιο σκληρή δουλειά του κόσμου τώρα. Έτσι. Είναι η πιο σκληρή δουλειά του κόσμου. Είναι μάλλον εύκολο. Αλλά και δεν μου επευθερία τέλος πάντων αυτό που σε αγαπάει, τι σκέφτεται για όλα αυτά? Ποιος? Λέω αυτό που σε αγαπάει. Δεν ξέρω, δεν έχω ρωτήσει. Δεν μιλάτε? Ναι, τι έχετε απόσταση, είναι κάποιο. Είναι καλό η επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων. Ναι, υπάρχει. Και αν δεν ξέρεις τι συμβαίνει στη ζωή σου, μπορεί να διαβάσεις καμιά εφημερίδα να μάθεις. Πραγματικά, έχεις δίκιο. Επειδή τώρα όλοι ξέρουμε γιατί μιλάμε, αλλά εγώ δεν θέλω να σου φέρω σε δύσκολη θέση. Ούτε εγώ θα ήθελα να δεν θα σε φέρω και θα το δεις. Θέλω να σε ρωτήσω πόσο είναι εφικτό, πώς γίνεται να είναι μαζί δύο άνθρωποι με ακραία διαφορετικές εμπειρίες και το παρελθόν τελείως διαφορετικό. Γίνεται? Είναι πολύ νωρίς ακόμα να σου μιλήσω για αυτό το θέμα, αλλά θεωρώ ότι όλα γίνονται. Δεν θέλω να γίνεται.